Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο Alana Jumps. Σήμερα θα πάμε μια πεζοπορία. Σήμερα έχουμε έρθει στην Κλειδού. Από εδώ πέρα θα ξεκινήσουμε το μονοπάτι μας. Ο προορισμός μας είναι να φτάσουμε μέχρι και τη Δασκαλοπετρά. Δεν ξέρουμε τι μας περιμένει στον δρόμο. Δεν έχουμε ξαναέρθει, είναι η πρώτη φορά στο συγκεκριμένο μονοπάτι. Δεν ξέρουμε αν θα τα καταφέρουμε. Ας ελπίσουμε να τα καταφέρουμε να φτάσουμε. Να πούμε πού βρήκαμε τις πληροφορίες για Ναι, το βεβαίως, συγκεκριμένο μονοπάτι. για τα μονοπάτια γενικά και που τις βρίσκουμε. Ναι, είναι μια ιστοσελίδα, το Wikiloc, στο οποίο μπορείτε να μπείτε και εσείς να βρείτε διάφορα μονοπάτια για τυχείο πεζοπορίας. Ναι, και όχι μόνο. Και για hiking έχει και για ορειβασία έχει. Ποδηλασία αν κάνετε. Σωστά. Και ακολουθείτε τα σημάδια όπως αυτό. Εδώ πέρα αυτό που είναι δίπλα μου. Όπου ναι, είναι παντού στοιχείο αυτά τα σημάδια και τα βάζουν συνήθως σε μονοπατάκια τέτοια πεζοπορίας. Δηλαδή είτε θα είναι με τη μορφή αυτή, είτε είναι κάποια βελάκια, είτε σπρέι, ναι. Όπως είχαμε κάνει στη Νέα Μονή στο πρώτο βίντεο. Άμα δεν έχετε δει το πρώτο μας βίντεο, μπορείτε να το βρείτε πάνω εδώ. Παιδιά, αυτά για τώρα. Πάμε να ανακαλύψουμε το μονοπάτι μαζί. Το μονοπάτι ξεκινάει περνώντας από τον ποταμό, ο οποίος βρίσκεται δεξιά και συνεχίζει μέσα σε αυτή την πυκνή βλάστηση εδώ πέρα. Φίλε, πολύ ωραία εδώ, έτσι. Ναι, όχι, πολύ ωραία και πηγαίνει και εύκολα. Βλέπετε, ακολουθώντας τα βελάκια αυτά εδώ πέρα, μπορείτε να βρείτε το μονοπάτι. Τι ωραία, είναι φορά εδώ. Είδες. Κάτι τι είδα, αφού να βάλουμε το έπος. Ωραία. Ρε, να πούμε και ένα μπράβο στα παιδιά που έχουν κάνει τόσο καλή δουλειά και μπορείς να βρίσκεις εύκολα τα μονοπάτια, ρε φίλε. Σωστά. Γιατί για να μπορούμε να ερχόμαστε εμείς μετά εδώ και να τα βλέπουμε έτσι εύκολα, πρέπει κάποιος να έρθει να τα βάλει αυτά, έτσι, τα βελάκια. Έχεις απόλυτο δίκιο, Μίτσο. Ισχύει, είναι εντάξει, πολύ καλή δουλειά το παιδιά και έχουν και πολλά διαφορετικά μονοπάτια. Να, εδώ αριστερά παιδιά. Αυτό εκεί, πρέπει να πάω στην πέτρα που έχουν κάνει με... Άρα πάμε από εδώ. Χαμένοι στο δάσος. Το δάσος είναι 2-3, ξέρω εγώ, 2-4 αεροδάφνες και δεντράκια δίπλα σε μια μάτια. Εδώ, Μακάρι να συναντούσαμε κάνα γκρίζλι έτσι να αποκτήσει το βίντεο ενδιαφέρον. Γκρίζλι στοιχείο. Εδώ βλέπετε το Stonehenge της Χίου. Βλέπετε τους βράχους προσεκτικά τοποθετημένους. Εκεί είναι ο Ερμής. Η Αφροδίτη. Εδώ είναι η Αφροδίτη. Πώς το λένε αυτόν? Τάκη. Αυτός είναι ο Τάκη, έχεις δίκιο. Ο Χαρίλαος. Θα πάμε copyright γι' αυτό. Και ξαφνικά στην αρχή είχαν, ξέρω εγώ, όλα τα βελάκια του κόσμου και ξαφνικά σταματήσανε. Θα έχει... Μπογιά δεν είναι αυτό, τι είναι? Ρε φίλε, δεν ξέρω αν νομίζω δεν είναι. Είναι. Να ρε, έχει εκεί. Παράλληλα με την Κλειδού κινούμαστε. Έχει εκεί πέρα ένα βελάκι. Ναι, μέχρι στιγμής έχει βελάκι αυτό που τώρα μου έρνει. Λοιπόν, τώρα έχουμε βγει από το δάσος. Γίνεται λίγο πιο ανοιχτό το τοπίο όπως βλέπετε. Πολύ όμορφος και ο ήλιος αυτός έτσι ο φθινοπορεινός. Το άσχημο ξέρεις ποιο είναι? Ότι μετά θα ανεβούμε σε υψόμετρο. Είδαμε στο Wikiloc ότι το ψηλότερο σημείο είναι, ρε παιδί μου, 605 μέτρα έλεγε. Και είναι ψηλά, είναι πάνω από το Βροντάδο, παράλληλα το μονοπάτι. Φίλε, έχει φτιαχτεί μονοπατάκι πάντως, έτσι. Ναι. Και φαίνεται και ωραίο, εντάξει. Κοίτα, είναι πολύ ωραία και νομίζω για πρώτη... Αν θέλω να ξεκινήσει πεζοπορία, νομίζω είναι καλό μέρος να τραβάς. Ναι. Νομίζω είναι καλό μέρος. Δηλαδή, είναι άνετα, όπως το βλέπεις τώρα μέχρι στιγμής, προχωράμε ευθεία. Θα δούμε στη συνέχεια τι θα γίνει. Συνεχίστε! Συνεχίστε να προχωράτε. Ένα μαλάκα, κάνουμε vlog εδώ πέρα και έχουμε το Μίτσο και φωνάζει από πίσω. Συνεχίστε και προχωράτε. Καλλιτεχνικό. Σκέφτηκα να βάλω τον κουρνό πουτανιά και καλά για να φαίνεται μες στο δάσος που είναι κάτι σπάνιο που δεν βλέπει συχνά. Έτσι πάει.
Πάντως κάθε 20 μέτρα, 10 μέτρα έχει ένα τέτοιο. Δηλαδή για να. Τι 20, 5 μέτρα, να το πούμε. Δεν έχει. Για να χαθείς είναι δύσκολο, αλλά εντάξει, δεν έχεις όλη τη διαδρομή τα βελάκια. Έχεις τα πιο κρίσιμα σημεία. Α, όπου έχει διασταύρωση. Ναι, τώρα εδώ πέρα υπάρχει μια διασταύρωση. Ναι. Εντάξει, σου λέει ότι πήγαινε από τη δεξιά πάντα. Αυτό που μου έχει κάνει, όχι εμένα, γενικά, που νομίζω ότι κάνει εντύπωση σε πολλούς που έρχονται πρώτη φορά από πεζοπορία, ρε φίλε, είναι αυτό ότι έχουμε τόσα πολλά μέρη στην Ελλάδα και στη Χ όμως, που εντάξει, άνετα θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν. Δες εδώ τώρα, γύρνα να δούμε. Δες εδώ. Δεν κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Δηλαδή, άνετα και ταινίες και τα πάντα θα μπορούσαμε να γυρίσουμε. Λοιπόν, νομίζω πάει ευθεία, Ή από εδώ. Από εδώ. Έχει πάρα πολύ ζέστη. Έτσι, γιατί κόβει ο αέρας μέσα στα δέντρα. Ναι, έχει πολύ ζέστη. Και έχουμε σκάσει λίγο. Και ωστόσο, έχουμε αρχίσει λίγο και το χάνουμε το μονοπάτι. Δικό μας φταίξιμο είναι. Τα βελάκια προφανώς είναι κομπλέ και είπαμε ότι ίσως και καλά όποτε βλέπεις ρόμβο να σημαίνει ρε παιδί μου ότι πας ευθεία μέχρι να τα επιβεβαιωθεί τώρα. Πάμε από εδώ ευθεία να δούμε αν έχει ρόμβο. Από εδώ λογικό πράγμα πηγαίνει. Βλέπεις ρόμβο. Ρόμβο δεν βλέπω. Κάνε άλλο σχήμα, σε στέος. Κοίτα, πάμε και βλέπουμε ούτως ή άλλως είτε εδώ είτε από εκεί. Ρε, ακούστε την ησυχία του δάσους. Άκου. Μην μιλάει κανείς για λίγο. Αυτό ακούγεται εδώ, παιδιά, από την κάμερα. Έτσι δεν ακούγεται τίποτα. Να πούμε ότι έχει τρελή ομορφιά εδώ πέρα, έτσι. Ναι, μα τώρα είμαστε μέσα. Είναι πολύ πυκνά μέσα στο Φίλε, δες μια πέτρα. Είναι... Το 50% στοίχημα θα θέλει να ανέβουν πάνω. Είναι μια πέτρα που οδηγείς, θα θέλει να σκαρφαλώσει. 90%. Ναι, 1000% βασικά. Εδώ υπάρχει ένας τεράστιος βράχος. Landmark πολύ, πολύ 38 για κάποιον που θέλει να ξέρει αν πηγαίνει σωστά. Τεράστιος βράχος. Τροϊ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 ο, χαχαχαχαχα, τανανανανά. Τροϊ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 ο, χαχαχαχαχα, χοχοχοχοχο, χαχαχαχαχα. Τροϊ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 ο, χαχαχαχαχα, τανανανανά. Τροϊοϊοϊοϊοϊοϊοϊοϊο, χαχαχαχαχα, χοχοχοχοχο, χαχαχαχαχα. Η ψηλή δεν βγαίνει, έπινα χθες. Φαντάζεσαι να ακούσουμε κανέναν να μου φωνάζει σκάσε. Κάσε βρε μαλάκα! Με τέτοια αγγελική φωνή ρε μαλακές. Όχ, κλιματαριά. Όχι. Κισό. Συνεχίζουμε στο μονοπάτι και επί μπόλικη ώρα δεν έχουμε δει κανένα σημαδάκι. Αλλά εντάξει, λογικά είπαμε ευθεία. Κοίτα, ακολουθούμε το μονοπάτι. Έχει έτσι κι αλλιώς προκαθορισμένο μονοπάτι, δηλαδή φαίνεται κάτω αν το δείτε και από πίσω και εδώ πέρα είναι συγκεκριμένο το μονοπάτι, οπότε δεν θα χαθείτε. Ας ελπίσουμε ότι πηγαίνουμε σωστά και δεν πάμε από λάθος μονοπάτι. Υπέροχο μονοπάτι και βλέπουμε μεγάλη ποικιλία βλάστησης. Είδαμε ένα κισό, είδαμε καλαμιές, βλέπουμε πεύκα. Φοβερό παράλληλο μονοπάτι με τον ποταμό. Και να υποθέσουμε ότι αν έρθεις ας πούμε χειμώνα, ο ποταμός τρέχει, θα είναι φοβερά. Στο φαράκι των Καμπιών, ωστόσο, έχει ρε παιδί μου λίγο πιο πολλά νερά και τέτοια και σε άλλα μέρη. Και τώρα μιας και λέμε φαράκι Καμπιών, ετοιμαστείτε σε ένα από τα επόμενα βίντεο να μας δείτε να πηγαίνουμε και εκεί πέρα. Spoiler alert. Είδα νομίζω μια πηγή από πάνω μας.
Με νερό. Ναι, σαν, πώς το λένε, βρυσάκι. Εδώ πρέπει να ανοίγει λίγο, ας βγούμε να δούμε τι γίνεται και λογικά θα το δούμε. Φίλε. Ακριβώς από πάνω είναι, μακάρι να έχει και τρεχούμενο νερό, γιατί το νερό μας έχει αρχίσει και ψιλοτελειώνει, έτσι. Λοιπόν, να πούμε ότι εδώ και πόση ώρα περίπου, γιατί θα πω πάλι 10 λεπτά και θα μου πεις 20. Εδώ και πάρα πολλή ώρα βασικά. Κάνα τέταρτο. Δεν ξέρω ρε φίλε πόση ώρα περπατάμε, ξέρω και αρκετή ώρα. Ξαναπάμε, περίμενε. Εδώ και αρκετή ώρα που περπατάμε, δεν βλέπουμε άλλα σημαδάκια και τέτοια. Και είναι λίγο περίεργο. Τώρα πηγαίνουμε σωστά, δεν ξέρουμε. Και είδα σε ένα review κάποιος λέει ψιλοχάθηκε σε ένα σημείο που ανοίγει. Το διάβασα πριν σπίτι σου αυτό. Το φοβερό είναι αυτό που είπα πριν, ήταν εύκολη η διαδρομή, έχει παντού σημάδια. Είναι εύκολη διαδρομή, αλλά δεν είναι δύσκολο. Ας πούμε το να ψιλοχαθείς λίγο και αυτά, νομίζω ότι εντάξει. Δεν χάνεις, δηλαδή ευθεία πίσω να το βγάλεις, έχεις βγει. Θα ξαναγυρίσουμε πάλι πίσω, ναι. Αλλά θα πάμε να δούμε λίγο πιο μπροστά, μήπως και υπάρχει κάποιο βελάκι. Διαφορετικά μας λέει να γυρίζουμε πάλι πίσω. Ναι, πάμε να το τσεκάρουμε. Πάμε να το τσεκάρουμε. Έχουμε κάνει μέχρι τώρα το 1 τρίτο της διαδρομής. Πάμε να το δούμε μια και στο Wikiloc, σε ποιο σημείο περίπου βρισκόμαστε. Αυτό το σημείο της διαδρομής είναι το πιο όμορφο, παιδιά. Βρήκαμε το πρώτο σημάδι. Εδώ, μετά από πολύ. Όπως είπαμε, τα σημάδια, όπως βλέπετε εδώ, άλλα είναι με βελάκια και άλλα είναι με σπρέι. Οπότε μην αγχώνεστε, έτσι, όλα καλά. Πάμε. Και άμα χαθείτε, χαθήκατε ρε παιδιά, δεν πειράζει. Ωραία φίλε. Πολύ όμορφη διαδρομή, παιδιά. Μπορούμε να πούμε πως είναι πάρα πολύ όμορφα εδώ, έτσι. Είναι πολύ ωραία εδώ, ναι. Την ατάκα μου πήρε πάλι, ρε. Τώρα μόλις είπα πολύ όμορφη διαδρομή. Βλέπω και εκεί δεξιά, το βλέπεις. Εκεί. Το βελάκι έχει ένα εκεί, ναι, και έχει απέναντι μια στάμπα. Και απευθείας πάνω έχει. Πάμε να δούμε λίγο από εδώ που το παγκάκι. Δείτε και από εδώ το ποτάμο μέσα. Στο επόμενο επεισόδιο Αλάνα Jams, τα παιδιά κάθονται για ένα διάλειμμα. Ο Παναγιώτης αγναντεύει τη θέα, εντυπωσιακά πλάνα drone για να σας τραβήξουμε την προσοχή, λίγος πολιτισμός για να σπάσει τη μονοτονία της φύσης και πολλά άλλα. Μείνετε συντονισμένοι στο Αλάνα Jams.